Καταρχήν θέλω να σας πω το εξής, για να το ξεκαθαρίσουμε. Το έχουμε πει πολλές φορές. Εμείς δεν είμαστε ιδεολογικά συνοδοιπόροι με την κυβέρνηση. Είμαστε όμως αυτοδιοίκηση και επιδιώκουμε τη συνεργασία με την κυβέρνηση για το καλό της πόλης. Δεν λειτουργούμε ποτέ κομματικά και παρακαλούμε και εσάς, όσοι είσαστε κοντά στην κυβέρνηση, μην έχετε μία συμπεριφορά αντιπολίτευση προς εμάς, όταν εμείς κάνουμε ένα βήμα συνεργασίας με την κυβέρνηση για θέματα στρατηγικής φύσης. Θα μπορούσαμε πάρα πολύ εύκολα, αγαπητοί συνάδελφοι, να αρχίσουμε κι εμείς τα τρελά κομματικά παιχνίδια και να ρίχνουμε κορώνες, έτσι κι αλλιώς η κυβέρνηση έχει την ευθύνη για την διαχείριση σημαντικών ζητημάτων όπως είναι τα απορρίμματα και η υγεία πυρήνη κλείτο. Δεν επιλέγουμε τέτοιες τακτικές. Λοιπόν, αυτό πρέπει να το πω από την αρχή, διότι εμείς και υποδεχτήκαμε όλες τις αντιπροσωπείες που ήρθαν εδώ και μας έκαναν την τιμή να μας επισκεφτούμε και μετά αύριο που θα έρθει ο Πρωθυπουργός της χώρας θα κάνουμε τα αντίστοιχα. Θα έχουμε πάντοτε μία συμπεριφορά που ταιριάζει στην αυτοδιοίκηση. Διότι αυτά είναι τα συμφέροντα της πόλης, έτσι εξυπηρετούνται τα συμφέροντα του Δήμου. Το δεύτερο που έχω να πω είναι να εκφράσω την απόλυτη στήριξή μου και στο Προεδρείο και κυρίως στον ειδικό γραμματέα τον κύριο Αλεξανδρόπουλο, ο οποίος υπεύθυνα, εμπεριστατωμένα, με επάρκεια, η οποία είναι διαπιστωμένη από αλλεπάλληλα δημοτικά συμβούλια διαφόρων αποχρώσεων, κάνει τη δουλειά του. Εγώ τον παρακολουθώ χρόνια τώρα, ποτέ δεν έχει αμφισβητηθεί η εγκυρότητα και η συνέπεια και η αλήθεια όλων αυτών, όλα αυτά τα οποία καταγράφει του κ. Αλεξανδρόπουλου. Προσέξτε, αν θέλουμε να διαπιστώσουμε οτιδήποτε, μπορούμε να ανατρέξουμε στα CV. Δεν είναι η εποχή που τα έγραφε τα πρακτικά ο πρακτικογράφος και στη συνέχεια τα διαβάζαμε αν είναι σωστό ή λάθος. Ακούμε το CD και το λιώνει ιστορία, αλλά αυτό είναι τύπος. Δεν είναι ουσία, για την ουσία θα μιλήσω. Είναι τύπος. Ας μη και άμα ακούμε. Να σας κάνω δύο παράπονα. Το πρώτο είναι ότι ζητήσατε να με βλέπετε πριν από τη συνεδρίαση κάθε Δημοτικού Συμβουλίου και σας το υποσχέθηκα. Σήμερα που σας κάλεσα, είχατε την καλοσύνη να έρθουν μόνο δύο από τους επικεφαλείς, οι άλλοι δεν ήρθαν. Ήταν η Οικονομική Επιτροπή ακριβώς την ίδια ώρα. Λοιπόν. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι το εξής. Ζητήσατε από την Πρόεδρο να μην γίνει Δημοτικό Συμβούλιο την προηγούμενη Πέμπτη. Για την Παρασκευή ζήτησε. Την Πέμπτη είχαμε συμβούλιο. Για την Παρασκευή τόσο. Εν πάση περιπτώσει, εγώ έχω να σας πω το εξής. Ευχαρίστως να ζητείτε οτιδήποτε, αλλά επειδή η αντιπολίτευση δεν είναι μόνο η μείζων, κοιτάξτε, από τον Καλλικράτη δεν υπάρχει διάκριση μεταξύ μείζωνος αντιπολίτευσης και λασσόνων μειοψηφιών. Η αντιπολίτευση εκφράζεται ενιαία. Εμείς ό,τι θέλετε, σας παρακαλώ στο εξής, να το έχουμε γραπτά μέτρηση. Για οτιδήποτε θέλετε. Ό,τι θέλει η αντιπολίτευση, εμείς θα το κάνουμε. Θα κάνουμε κάθε προσπάθεια να υποχωρούμε. Αλλά σας παρακαλώ πολύ, εν σώματι. Λοιπόν, τώρα για τα θέματα τα οποία είπαμε. Γιατί δεν κάνατε Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Δήμαρχε, οφείλετε να απαντήσετε και σε εμάς. Ενώ είχατε πει ότι. Παρακάλεσα για κάτι. Εντάξει, είπα να υπάρχει μια συνεννόηση. Λοιπόν, όσον αφορά τα πυρηνικά ενεργεία, δεν έγινε καμιά ημερίδα, έγινε από ό,τι ξέρω μια σύσκεψη στην νομαρχία. Εγώ νομαρχία τη λέω. Είναι βαθύτατα ελληνική λέξη. Στην οποία ανακοινώθηκαν τα πορίσματα του Δημοκρίτου όσον αφορά την ρύπανση από τα πυρηνεργολογία στην περιοχή μας. Είχε οριστεί εκπρόσωπος από πλευράς Δημοκράτου του Συνέδριου, δεν ήταν παρόν, αλλά αυτό δεν είναι η ουσία. Λοιπόν, η ουσία είναι ότι ο Δήμος όλη την προηγούμενη χρονιά έχει στείλει πάνω από 10 εμπεριστατωμένα έγγραφα όσον αφορά την ρύπανση που προκαλούν τα πυρηνεργολογία. Τα έγγραφα αυτά έχουν πάει και στον εισαγγελέα και η προσφυγή στον Δημόκριτο είχε σχέση και με τον αγώνα του Δήμου Καλαμάτα. Πάρα πολύ, σε αυτά τα οποία λέγουμε, επιμένουμε και τώρα, ότι η ρύπανση των πυρηνεργολογίων οφείλεται στη μη τήρηση των μελετών περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Και σε αυτούς οι οποίοι έχουν την ευθύνη για την τήρηση των μελετών αυτών.
Εμείς κατανοούμε και τα οικονομικά προβλήματα που υπάρχουν και την ανάγκη να λειτουργήσουν οι επιχειρήσεις. Αλλά ας στηριχθούν οι μελέτες περιβάλλοντος, οι οποίες επιβάλλουν και το χρόνο λειτουργίας αυτών των εργοστασίων και επιβάλλουν και την ποσότητα του πυρήνα που έχουν υποχρέωση να διαχειρίζονται.